Πόσες συνδέσεις έχουμε πραγματοποιήσει εκεί με τους, με πολίτες, με φορείς. Δεν έχει γίνει απολύτως τίποτα. Δεν έχει γίνει απολύτως τίποτα τα τελευταία 2 χρόνια. Και θέλω να πάμε στον κύριο Κώστα Καντάτσιο, τον πρόεδρο του Συλλόγου Σεισμοπλήκτων Δήμου Μηνώα, Παιδεάδωση Ελπίδα. Την καλησπέρα μας, πρόεδρε. Καλησπέρα σας. Ευχαριστούμε για τη φιλοξενία για πολλωστή φορά, ειλικρινά το λέμε. Θέλω λίγο να εστιάσουμε στις προεκλογικές δεσμεύσεις και στο αποτέλεσμα επαφών που έχετε πραγματοποιήσει μέχρι και σήμερα με υποψήφιους βουλευτές και εκπροσώπους κομμάτων αυτές τις τελευταίες 2 εβδομάδες με φόντο τις εκλογές. Πόσοι έχουν έρθει, μη μου πείτε ποιοι, δεν θέλω σε καμία περίπτωση να αναφερθούμε σε ονόματα. Πόσοι έχουν έρθει, αν έχουν έρθει στην περιοχή σας και τι σας λένε. Και αν αυτά τα οποία σας λένε και το περιεχόμενο των λεγόμενων τους σας καλύπτουν. Κύριε Παναγιωτόπουλε, κάποιοι, ναι, έχουν έρθει σχεδόν όλοι. Κάποιοι έρχονται και μας βρίσκουν και ζητούν να μας δούνε. Φανερά, κάποιοι κάνουν εγκριτό συναντήσει με 20 και 15 άτομα. Είναι ενδεικτικό ότι τα μηνύματα που λαμβάνουμε από κυβερνητικούς υποψηφίους αλλά και από άλλους υποψηφίους είναι ότι το πρόβλημα, όπως διαπιστώνουν οι ίδιοι, είναι πολύ μεγαλύτερο από ό,τι το παρουσιάζουμε εμείς ή από ό,τι τουλάχιστον το είχαν αντιληφθεί οι ίδιοι. Κύριε Παναγιωτόπουλε, στο DNA του σεισμοπλήκτου αυτή τη στιγμή είναι καταγεγραμμένο, είναι πολλά πράγματα. Είναι η αδιαφορία της πολιτείας καταγεγραμμένη. Είναι η ανικανότητα της πολιτείας, είναι η άρνηση του Πρωθυπουργού 2 φορές ολόκληρες να μας δει για να μεταφέρουμε τα προβλήματά του μας. Είναι ο εμπεγμός που έχουμε δεχθεί ως σεισμόπληκτη και από υπουργούς και από υφυπουργούς και εντός και εκτός Βουλής. Όταν οι ίδιοι μέσα στη Βουλή μας έχουν υποσχεθεί ότι σε απαντήσεις, σε επερπείς βουλευτών, ότι μας έχουν υποσχεθεί ότι ναι, ο Σύλλογος μιλάει σωστά, ναι, έχετε δίκιο, αργήσαμε να τα κάνουμε ή έπρεπε να τα κάνουμε και δεν τα κάνουμε. Και όντως ότι μας είχαν υποσχεθεί τη Μεγάλη Τρίτη θα περάσουν κάποια θέματα στο τελευταίο πολυνομοσχέδιο και δεν πέρασε τίποτα. Αυτό είναι εμπεγμός. Αυτό έχει καταγραφεί λοιπόν στη συνείδηση του σεισμοπλήκτου και το ήδη το βλέπουν και το εκλαμβάνουν και οι ίδιοι και οι πολιτευτές και οι υποψήφιοι βουλευτές που έρχονται και περιδιαβαίνουν από τα μέρη μας. Εμείς, κύριε Παναγιωτόπουλε, το λέμε ξεκάθαρα. Δεν κάνουμε αντιπολίτευση. Η κυβέρνηση θεωρεί ότι είμαστε αντιπολίτευση. Και κακώς το θεωρεί και γι' αυτό και έχει αποτύχει στο να επιλύσει προβλήματα εδώ σε εμάς. Θέλουμε βουλευτές και υποψήφιους βουλευτές που να μας ακούνε. Θέλουμε πρωθυπουργό που να σκύβει στα προβλήματα και θέλουμε πραγματικά ανθρώπους και υποψήφιους βουλευτές και όταν θα μπουν στη Βουλή που να μην κρύβονται από τον κόσμο, να ακούνε τον κόσμο και πραγματικά να αφήσουν τις κλειστές σκέψεις και να πούνε ότι έτσι θα λυθούν τα προβλήματα. Μάλιστα. Έχουμε προτείνει, πρόεδρε, 19 μήνες. Αν κάναμε αντιπολίτευση, κύριε Παναγιωτόπουλε, θα ήμασταν τον τελευταίο καιρό. Βλέπετε, 19 μήνες τώρα είμαστε στα κάγκελα με τα ίδια προβλήματα. Και πόσοι έχουν φύγει για το αρκαλοχώρι, πρόεδρε? Δεν τα λύνουν αυτοί που έχουν και το καρπούζι και το μαχαίρι. Αυτή είναι η απάντηση. Πόσοι άνθρωποι έχουν φύγει? Έχουν φύγει περίπου 3.600 άνθρωποι και περιμένουμε η πολιτεία να δώσει μια λύση κίνητρα και να έρθουν οι αυτοί που έφυγαν, αλλά και να έρθουν οι καινούργοι. Μάλιστα. Θα σας απαντήσω με μια απάντηση του ίδιου του Πρωθυπουργού σε ένα σποτ. Σε κάποια πράγματα δεν τολμήσαμε αρκετά. Στο καλοκόρι, κύριε Παναγιωτόπουλε, δεν τόλμησε καθόλου. Και το λέμε ευθέως και είναι καταγεγραμμένο. Μάλιστα. Σε όλους. Λοιπόν. Αυτό βέβαια ο πολίτης έχει κρίση κενού και θα μπορέσει να καταλάβει τι έγινε και τι δεν έγινε και πότε θα γίνει. Αυτή είναι η απορία. Πρόεδρε. Εμείς ψηφίζουμε λοιπόν βουλευτές και πρωθυπουργούς για να μας ακούνε και όχι να κρύβονται. Αυτό θέλουμε από εδώ και πέρα. Μάλιστα. Σας ευχαριστώ θερμά. Θα τα ξαναπούμε, το γνωρίζετε. Μία παρέμβαση κάνατε και εμείς μας θυμήσατε όλα αυτά τα αιτήματα για αυτόν τον προβληματισμό. Και ένας προβληματισμός και μία αδιαφορία και μία ολιγορία. Εγώ βέβαια στέκομαι και λέω διαχρονικό ότι υπάρχουν παθογένειες πάνω στην αντιμετώπιση προβλημάτων και έκτακτων καταστάσεων που θέλει αρκετή δουλειά προκειμένου να ξεπεραστούν και να λυθούν.